ένα λουλουδάκι. Φύγε! Δεν μου λες, δηλαδή εσύ δεν θα φας μετά παπταρικά. Φύγε! Τι φωνάζετε? Δεν πέσα, έλα εδώ! Ας την άλλη τη γιαγιά ρε με τα πράγματα τώρα, δεν τρώμε σκηνικά. Ας μου κάνεις Φύγε! πολλό μωρό να πούμε. Βοήθεια! Βοήθεια να μου πάει με τις πικρίνες! Κάντε, κοίτα που την κρατάει! Φύγε παταπές. Και μη με νευριάζεις και την έδωσες, Μη με κάνεις να κλαίω όλη τη ζωή. Πάστε την πικρίνα από τα χέρια! Φύγε, μη σε Πάστε παρακαλώ. την! Έπρεπε και δεν πέρα. Τι λες τώρα? Τι δεν το περάσεις το παιδί. Φύγε ρε, φύγε. Ξέρεις τι να κάνει αυτός. Ξέρεις τι έκανε. Ξέρεις τι έκανε. Ξέρεις τι έκανε. Ξέρεις τι έκανε. Τι λιάνα αυτή ρε και εσύ. Έκανε με Πάρ' με τι! Πάρ' με τι! τα καλά καθούμενα. Πάρ' με τι γιαγιά μου! Δεν μου λες. Τι σε έκανε η Γιάννα και πίσω την κάνει σου. Πάρ' με τι ρε γιαγιά μου! Πάω κοίτα! Μου τα έκανε τα χέρια! Δεν με νευριάζεις. Η Γιάννα. Πάρ' με τι! Η Γιάννα τι σε έκανε ρε. Μη φωνάζεις. Δώσε το κλειδί για την Μη πετάξει. φωνάζεις τα παιδιά. Θα την πετάξεις πρώτα και μετά. Δώσε το κλειδί. Θα με κλειδώσει πάλι μέσα, πριν με κλείδωσε και δεν μ' άνοιγε. Πώς δεν Καλά, τα χέρια. φύγε ρε μάνα μέσα. Ρε φύγε η Γιάννα. Πώς με παπανίζονται, δεν πιστεύω, πόσα παιδιά άντρες δεν τρέπεστε λίγο. Μωρά έχω εγώ στο σπίτι. Πάρ' την πρώτα τα χέρια. Για να σας μεγαλώνω. Πάρ' την πρώτα τα χέρια. Ήμαρτον, ζούφιλα εις το στόμα μου. Φύγε τι ρε. Απλά στιγμώτη σήμερα η μέρα να χρονίσω αύριο που τσίνες φαίνεται. Τι είναι αυτά που κάνετε. Τι είναι αυτά που κάνετε. Ανόητη. Δεν τρέπεστε. Πάλι έρχεται. Εσύ γιατί την πήραξες τη Γιάννα. Έχει τίποτα Ελιάνα, για ρώτα την. Εσύ γιατί την πήραξες. Φύγε ρε. Φύγε, θα σε πιάσω μετά και θα σε κάνω με τις κνίδες. Ναι, αλλά κοίτα, μου τα πήραν εκεί και με κυνηγάει. Τι σε είπε η γιαγιά. Πού ήρθες και μας βρήκες να Πρέπει να φύγω εγώ. Πού ήρθες και μας βρήκες. Ντοκουμέντα έχω τώρα, κάτσε. Η γιαγιά σου είπε πάνε αυτά εκεί βάλτα εσύ τέτοια. Το κάνω θέμα ήταν να μην μετακινηθεί η γιαγιά που έχει πρόβλημα. Δεν τρέπεσαι λίγο. Θα σε κάνω την τσουκνίδα άμα είσαι μάλλον. Κάτσε. Βοήθεια. Σταματήστε καλή, γύρω μωράκι μου ήταν, δεν καταλαβαίνετε. Τι εννοείται που είστε. Πήρες και ξύλο. Δεν το σπίτι μας Πήρες και ξύλο. Θα τα κουμπίσω, φύγε. Άμα με ακουμπήσεις ξέρεις μετά πώς θα σε ακουμπήσω κι εγώ. Θα σε καηδέψω εγώ. Θα τα κουμπίσω είπα. Στο λαιμό θα σε καηδέψω, άμα ακουμπήσεις. Είπα θα τα κουμπίσω. Έλα, κάτσε. Επειδή δεν θα κουμπάω είσαι μαγκάς. Επειδή δεν θα κουμπάω. Εσύ περπάτησες. Να πούνε στη γειτονιά γύρω να μας βρίσκουν. Μόνο